Έτσι θα οδηγηθούμε σίγουρα και σε άλλες ταπεινώσεις και σε πόλεμο, όπως τα λέτε. Σίγουρα, όπως είπατε, αν θα έχουμε μεγαλύτερες ταπεινώσεις, θα έχουμε εμπατηρές ταπεινώσεις. Υποστήκαμε 400 χρόνια ταπεινώσεις, δεν βάλαμε μυαλό. Λοιπόν, αν δεν διορθωθούμε θα υποστούμε νέα ταπείνωση. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ο μεγαλύτερος προφήτης, που προφήτευσε ακόμη και τις επιστημονικές εφευρέσεις και την τηλεόραση την προφήτευσε, και που ο διάβολος θα μπει στα σπίτια σας και τα κερατά του θα είναι στα κεραμίδια. Ο Άγιος Κοσμάς ο Αιτωλός, ο οποίος είχε έντονο πατριωτικό αίσθημα, είπε ότι οι αντίχριστοι θα φύγουν αλλά θα ξανάρθουν. Μην το συνεχίσετε. Κατόπιν θα έρθει η οργή εναντίον τους και θα εξοντωθούν. Αλλά όχι από εμάς. φαίνεται άλλο θέμα αυτό, το συζητήσουμε άλλοτε. Λοιπόν, θα ξανάρθουν. Οι Τούρκοι θα φύγουν. Άκουσα και ο Πορφύριος, σύγχρονος Άγιος, με χάρισμα διορατικό, προορατικό, στέναζε και έλεγε θα έρθουν πάλι οι αντίχριστοι. Κύριε Σωτρόπουλε, μια και το αναφέρετε, το 1990 είχα πάει με τους δύο μεγάλους γιους μου στον Γέροντα τον Παΐσιο στα Γιώρος και κάναμε ένα διάλογο γύρω από ορισμένες προφητείες του μεγάλου προφήτη του Αγίου Κοσμά του Αιτωλού. Και στην ερώτησή μου, εάν θα γίνει ελληνοτουρκικός πόλεμος, μου είπε ναι, θα έχουμε ελληνοτουρκικό πόλεμο. Του λέω, Γέροντα, ποια θα είναι η αιτία του ελληνοτουρκικού πολέμου? Μου είπε ότι η αιτία θα είναι η υφαλοκρηπίδα και τα 6 μήλα. Τα 6 μήλια που λένε, τα 6 μήλια. Τα 6 μήλα. Και στη συνέχεια θέλησαν να. Όχι, θα είναι η αιτία, η υφαλοκρηπίδα και τα 6 μήλια, η αιτία του πολέμου. Μάλιστα. Δηλαδή που εμείς θα θελήσουμε να τα κάνουμε 12 και λοιπά σε αυτό το πνεύμα. Και όταν ζήτησα να το ερμηνεύσω μέχρι πού θα φτάσουν οι Τούρκοι, μου έδωσε την απάντηση. Την έχουμε δημοσιεύσει στο περιοδικό Σταυρός Τεύχους Απριλίου 91. Όποιος θέλει μπορεί να το διαβάσει, να δει πού θα φτάσει κλπ. Δεν θα ήθελα να το πούμε από εδώ. Αλλά μετά, η δεύτερη φάση, αφού περάσουμε την εβδομάδα των παθών σαν έθνος και έρθουμε σε μετάνοια, θα γίνουν τα μεγάλα γεγονότα που έχουν σχέση με την πόλη και τη Μικρά Ασία και την. Και αυτό πιστεύω και εγώ ταπεινά που διαβάζω τη Γραφή και ακούω πατέρες που έχουν χάρισμα από το Θεό. Αυτό πιστεύω και αυτό το αίσθημα έχω, ότι θα υποστούμε ακόμη μια ταπείνωση σοβαρή, θα φάμε ένα ράπισμα ακόμη για να συνέλθουμε, και μετά θα έρθει η δόξα της Ελλάδος και η καταστροφή των εχθρών της Ελλάδος, των αιωνίων εχθρών της Ελλάδος, των αντιχρίστων τέκνων της Άγαρ, που δεν προσέφεραν τίποτε στον πολιτισμό παρά βαρβαρότητα. Λοιπόν, ούτε μια σταγόνα αίμα δεν προσέφεραν στους δύο παγκοσμίους πολέμους για την ελευθερία των λαών. Λοιπόν, και είναι τα χαϊδεμένα παιδιά των Ευρωπαίων και των Αμερικανών. Θα έρθει, γιατί υπάρχει Θεός δίκαιος, θα έρθει και η ώρα αυτών και θα πληρώσουν με τόκο και επιτόκιο μαζεμένα όλα τα αμαρτήματά τους, τα εγκλήματά τους, τις βαρβαρότητές τους, τις διαστροφές τους. Λοιπόν, θα εξαφανιστεί αυτό το έθνος. Όχι απλά. Και η Ελλάδα θα επανέλθει στην πόλη των ονείρων της. Θα υποστεί γενοκτονία, όπως αναφέρουν 6 Άγιες επίσημες προφητείες. Το 1/3 λέει των Τούρκων, όχι των Τούρκων σαν έθνος, θα εξοντωθεί βιολογικά. Όχι από εμάς τους Έλληνες. Το χέρι το Ρώσο θα είναι το τιμωρό χέρι, το λένε ρητός οι προφητείες. Το 1/3 θα γίνουν χριστιανοί Ορθόδοξοι και το 1/3 θα πάει πέρα από την κόκκινη μιλιά. Θα διαμελιστεί δηλαδή αυτό το κράτος της Άγαρ. Ο πατέρας μου που εκοιμήθη προσφάτως είχε πολεμήσει 7 χρόνια και ήταν στην θριαμβευτική προέλαση του ελληνικού στρατού προς το εσωτερικό της Μικράς Ασίας, προς την Άγκυρα, Καλεγκρότο και λοιπά που γίνανε μεγάλες μάχες. Και τότε αλλάζε ο στρατός από χαρά ότι προελάβει και θα φτάσει στην Άγκυρα. Και τι έλεγαν οι Τούρκοι, οι οποίοι και αυτοί ήξεραν τις προφητείες των Αγίων? Τι έλεγαν? Λέει, μη χαίρεστε, προσωρινώς νικάτε τώρα, τελικώς αυτή τη φορά θα νικήσουμε εμείς οι Τούρκοι, έλεγαν. Την άλλη φορά θα νικήσετε εσείς οι Έλληνες. Τώρα πλησιάζει η άλλη φορά. Ή όπως έλεγε ο Γιάννης ο Παΐσιος, η Τουρκία έχει τα κόλυβα στο ζωνάρι. Ναι, ότι εγγίζει ο θαλατός της, η καταστροφή της. Ο Θεός μεταστρέφει βολάς αρχότερο, αλλά κύριε Ζόγα, για να είναι μικρότερο το χαστούκι που θα φάμε, εδώ εραπίστη ο Χριστός που δεν έφταιγε. Ράπισμα κατεδέξατο ο Υιός της Παρθένου. Εραπίστη ο Χριστός, ράπισμα κατεδέξατο, λέει ο εν Ιορδάνη ελευθερώσα στον Αδάμ. Εραπίστη ο αθώος. Τι το παράδοξο, αν ραπιστεί το ελληνικό έθνος, το οποίο είναι ένοχο τους τελευταίους καιρούς μεγάλων ανομιών και εγκλημάτων
και ασεβιών, αλλά επειδή αυτό το έθνος έχει μέσα και μια μερίδα εκλεκτού λαού, πιστών ανθρώπων που συγκινούνται από το όνομα του Χριστού και συγκινούνται και από το όνομα της πατρίδος, και επειδή αυτός ο τόπος έδωκε αναριθμήτους ήρωες και μάρτυρες και μεγαλομάρτυρες και αγίους στο Χριστό και Ιεραποστόλους, και δόξασε τον Χριστό περισσότερο από όλα τα άλλα έθνη του κόσμου, και δέονται από τον ουρανό οι Άγιοι για αυτό το μαρτυρικό τόπο που είναι γεμάτος από μνημεία ευσεβίας, ο Θεός θα κάνει πάλι το θαύμα του. Και για να γίνει, να είναι μικρότερο το χαστούκι που θα φάμε, μικρότερη η ταπείνωση του έθνους, και όσο το δυνατόν πιο απομακρυσμένη, και μεγαλύτερο το θαύμα που θα γίνει υπέρ της πατρίδος μας, χρειάζεται να μετανοήσουμε. Πρώτα να μετανοήσουν οι άρχοντες, εκκλησιαστικοί και πολιτικοί. Οι πολιτικοί άρχοντες να αποχωρήσουν από τη μασονία όσοι είναι μασόνοι. 2 λεπτά έχουμε ακόμα, κύριε Σωτηρόπουλε. Να εγκαταλείψουν τον αμοραλισμό, τις κλοπές, τις καταχρήσεις, να νοικοκυρέψουν τον τόπο, να καταργήσουν τους αντιχρίστους νόμους, να δώσουν πνευματικές κατευθύνσεις στον τόπο και να σκύψουν κάτω από το πετραχύλι πνευματικών πατέρων και να αξιομολογηθούν και αυτοί τα αμαρτήματά τους, που είναι τα μεγαλύτερα όλων των αμαρτημάτων. Το ίδιο ισχύει και για τους αρχιερείς. Οι ιερείς προπάλλουν τους αρχιερείς, ορισμένοι είναι μασόνοι, να φύγουν από τη μασονία, είναι σκανδαλοποιοί, να πάψουν τα σκάνδαλα, λοιπόν να ενεργήσουν μια κάθαρση μέσα στην εκκλησία και να κηρύξουν νινεβιτική μετάνοια στο λαό. Λοιπόν, να σοφρονιστούν, να ηματιστούν και τα μέσα της δημοσιότητας, και οι καλλιτέχνες και οι δημοσιογράφοι, και ο στρατός μας να γίνει καθαρότερος και χριστιανικότερος, και ο λαός μας να γίνει καλύτερος, όλοι να γίνουμε καλύτεροι, καλύτεροι Έλληνες και καλύτεροι Ορθόδοξοι χριστιανοί, και τότε ο Θεός θα στρέψει πάλι την εύνοια προς το έθνος μας και θα γίνει το μεγάλο θαύμα. Θα γίνει όπως οι Εβραίοι πήραν την Αγία Πόλη τους, έτσι και εμείς οι Έλληνες το πιστεύουμε αυτό, θα πάρουμε την Αγία Πόλη μας, τη βασιλεύουσα των πόλων, την πόλη που μαγνήτιζε τις ψυχές επί 11 αιώνες, την Κωνσταντινούπολη, και μέσα στην Αγία Σοφιά θα συνεχίσουμε τη λειτουργία που διεκόπη και θα ψάλλουμε τη υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια. Γέννητο, γέννητο λέει ο ψαλμοδός, και πας ο λαός ερεί γέννητο.